και η αργή να την καλπάζει πάνω ψηλά και φεύγει η γη. Κουράστηκαν από το χώρο της νύχτας οι πλοιάδες, πάνε για ύπνο. Ξύπνησε στη φιλοσιά της μέρας η αηδόνα και άρχισε ξανά το κλάμα το αλήθικα γλυκό. Ήδη μου θλίψεις λάχνο μου, ήδη μου απελπισία μου. Ξυπνήσαμε, είμαστε εδώ, φυλάμε τα κοπάδια μας, λένε οι φλογέρες στα βουνά. Ζευγάρια τα πουλάρια τα τρυφερά, στον τρυφερό χορτάρι. Το αγρίμι τους γυρεύουν μέσα στα δάση οι κυνηγοί και σου πελάγουν το κύμα απάνω κι γυμνούν γλυκός σαν μέλι στεναγμός. Βγάζουν το πλοίο στα νυχτά οι κοπηλάτες, παίρνει καλός αέρας να πισά, ανοίγει ο ναύτης τα πανιά και λέει «Αγραδρίκια, δώσ' μου ταξίδι γαλινό σε θάλασσα γυαλί, ανέμων ταραχή και πετεινίας βοή μην ακουστεί. Έχω γυναίκα και παιδί, με λαχταρούν, τους λαχταρώ κι ακούει η άβρα και φουσκώνει το πανί. Όσο για μένα η αυγή χρέος μου φέρνει χαροπό να τραγουδώ τον γάμο του άρχοντά μου». Φαντάζομαι ότι η θεματολογία της παράστασης και πιθανότατα η εκκίνησή της, γιατί εκκινεί από τον μύθο του Φαέθοντα, είναι αυτή που την έκανε να μοιάζει τέλος πάντων εύστοχη σε σχέση με το ζητούμενο της προκήρυξης, η οποία ζητούσε να συνδυαστούν δύο τουλάχιστον τέχνες. Στην περίπτωσή μας είναι η μουσική και το θέατρο, τα οποία πρωταγωνιστούν. Βέβαια και η χορογραφία παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στη δική μας παράσταση. Έχει να κάνει λοιπόν, νομίζω, με την θεματολογία κυρίως, διότι ο μύθος του Φαέθοντα, ενός νέου ο οποίος ζητεί το ασύλληπτο, το ανέφικτο και το μη επιτρεπτό, και εξαιτίας αυτής της επιθυμίας του συντρίβεται, νομίζω ότι εμπεριέχει στοιχεία τα οποία μας αφορούν όλους, γιατί όλοι έχουμε υπάρξει νέοι, όλοι έχουμε επιθυμήσει σφοδρός κάτι, όλοι έχουμε φοβηθεί μπροστά σε μια ενδεχόμενη πτώση, ό,τι και αν σημαίνει αυτή, άρνηση, αποτυχία, και νομίζω ότι ο μύθος του Φαέθοντα δεν θα σταματήσει ποτέ ούτε να αφορά, ούτε να εμπνέει τους καλλιτέχνες και δεν θα σταματήσει ούτε να συγκινεί τους θεατές. Σήμερα είναι ο γάμος, προσευχήθηκα πολύ και εισακούστηκα και να που πριν αφήσουν τα χείλη μου οι ψαλμοί, τραγούδι γάμου έχω να πω για πρόσωπο αγαπητό. Εμπρός, εμπρός, ήλιος ζεστός, χαρά και φως, γάμος λαμπρός. Εμπρός, τραγούδι και χορός, εμπρός, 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 ήλιος ζεστός, χαρά και φως, γάμος λαμπρός. Εμπρός, τραγούδι και χορός, εμπρός, εμπρός, ήλιος ζεστός, χαρά και φως, γάμος λαμπρός. Δεν ξέρω αν πρόκειται για δικαίωση, αν θα μπορούσα να το ονομάσω έτσι. Αυτό που αισθάνομαι εγώ, αλλά και οι συνεργάτες μου, οι ηθοποιοί και οι συντελεστές, είναι ότι κατά κάποιον τρόπο η πορεία η δική μας προς τη σύνθεση αυτής της παράστασης
ακολουθεί κατά κάποιον τρόπο την πορεία του Φαέθοντα, γιατί το αισθανθήκαμε όλοι σαν ένα τόλμημα το να πάρουμε θράψματα ενός έργου που δεν υπάρχει και να προσπαθήσουμε αυτά να κάνουμε μια παράσταση σε έναν χώρο μη θεατρικό, όπως είναι ένας αρχαιολογικός χώρος, τον οποίον δεν επιλέξαμε καν εμείς. Το πρόγραμμα «Όλη η Ελλάδα είναι πολιτισμός» επιλέγει και τους αρχαιολογικούς χώρους. Φαντάζομαι, από ό,τι είδα υπάρχει μια σύνδεση του έργου με τον χώρο. Εμείς καταλαβαίνω ότι οδηγηθήκαμε να παίξουμε στην Πέλα εξαιτίας του γεγονότος ότι ο Ευρυπίδης πέρασε τα τελευταία χρόνια της ζωής του εδώ, υπό την προστασία του βασιλιά Αρχέλαου. Οπότε επιστρέφω πάλι στο διακύβευμα. Για μας ήταν αρκετά σοβαρό το να αποφασίσουμε αρχικά τι είναι αυτό που θα κάνουμε με τα αποσπάσματα. Υπάρχουν διάφορες προοπτικές. Μπορεί κανείς να κάνει μια ανασύνθεση της τραγωδίας, δηλαδή να γράψει, να συμπληρώσει την τραγωδία και να γράψει δικούς του στίχους. Έχει συμβεί. Θα μπορούσε κανείς να επανεγγράψει το μύθο. Έχει συμβεί. Ειδικά και το Φαέθοντα έχει γράψει ο Δημήτρης Δημητριάδης σε ένα έργο. Υπάρχει όμως και μια τρίτη εκδοχή, αυτή που επιλέξαμε εμείς, το να αφορμαστείς από τα αποσπάσματα και να συνθέσεις ένα έργο το οποίο δεν θα είναι απαραίτητος ένα έργο με αρχή, μέση και τέλος, όπως θα ήταν μια κανονική τραγωδία ή όπως θα ήταν ένα έργο που εμπνέεται από έναν μύθο αλλά διεκδικεί την ενότητα και ονομάζεται θεατρικό έργο. Εμείς λοιπόν αποφασίσαμε να αφορμαστούμε από τα αποσπάσματα και να γράψουμε επί της ουσίας ένα κείμενο, από το θεατρικό έργο λοιπόν στο κείμενο, σε μια βάση πιο μεταδραματική, γιατί οι συνθήκες μας επέβαλαν να το κάνουμε. Επαναλαμβάνω ότι δεν ήταν ένας θεατρικός χώρος. Ο μύθος που έχει να κάνει με τον γιο του ήλιου και το ταξίδι του προς την συνάντησή του με τον πατέρα μας έφερε την ιδέα να παιχτεί με φυσικό φωτισμό η παράσταση, οπότε μιλάμε για μια πλήρως αντισυμβατική θεατρική συνθήκη. Δεν υπάρχει τεχνητός φωτισμός, δεν υπάρχει σκηνή θεάτρου. Έτσι λοιπόν αποφασίσαμε ότι δεν θα υποκριθούμε ότι πάμε να κάνουμε ένα κανονικό θεατρικό έργο σε έναν χώρο που δεν είναι θεατρικός και σε συνθήκες οι οποίες δεν ανταποκρίνονται στη θεατρική σύμβαση, έτσι όπως τη γνωρίζουμε. Ο συγκεκριμένος χώρος, όπως γενικά και κάθε αρχαιολογικός χώρος, έχει μια πολύ μεγάλη δυναμική και νομίζω είναι λάθος να θελήσουμε να ανταγωνιστούμε ή να τον συναγωνιστούμε. Στη συγκεκριμένη περίπτωση εγώ θέλησα να κάνω μια μικροεπεμβάσεις σκηνογραφικές και η πρώτη μου ιδέα ήταν λίγο με αυτό το αντικείμενο, το μεγάλο αντικείμενο στο οποίο είναι κρεμασμένα ρούχα, να αναπαράγω με έναν άλλον τρόπο, με μια άλλη διάθεση, αυτή την ψυχολογία των Ιωνικών Κιώνων που έχουμε στο αρχιτεκτονικό περίγυρο του αρχαιολογικού χώρου. Εν αρχή είναι ο μύθος και ο μύθος είναι η αρχή. Και η αρχή είναι προς τον ήλιο. Από τα βάθη των αιώνων, με την ταχύτητα φωτός, μας έρχεται μια εικόνα. Από την άβυσσο των ήχων, με την οξύτητα περίφοβης πνοής, τεινάζεται μια φωνή. Πάλουσα, τρέμουσα φωνή, εσπερινή. Φωνή μιας μάνας, της πρώτης μάνας, στο πρώτο σπήλαιο που ακούστηκε ποτέ φωνή άλλη από ένα κλάμα. Έχει στα χέρια του παιδί της το φόβο της στον ουρανό και την ελπίδα πού. Στην αυγή των ανθρώπων η κάθε νύχτα έμοιαζε θάνατος, απειλή, αοριστία, αναμονή και αβεβαιότητα περί της έλευσής σου. Μας λέει αυτή η ιστορία. Την ώρα που έσβηνε το φως, ανέτειλε ο πρώτος λόγος. Μία συλλαβή για κάθε μία από τις τρεις οφήσεις. Ή, ζωοδότη, λι, χαλαστή, υπερούσιε,
Έχει σημασία να γίνει το έργο στο φως της μέρας, παίρνει μια άλλη διάσταση, μια άλλη ατμόσφαιρα, γιατί κιόλας όλα αυτά που λέμε δεν είναι κάτι κρυφό. Είναι πράγματα για τα οποία θέλουμε να φωνάξουμε και να ακουστούν και να συνδιαλλαγούμε. Έχει παράσταση και ένα χαρακτήρα πολύ ανοιχτό προς το κοινό, έχει μια εξωστρέφεια. Δεν θέλουμε να δημιουργήσουμε την ψευδαίσθηση μιας θεατρικής παράστασης όπου υπάρχει τείχος ανάμεσα στο θεατή και στον ηθοποιό. Είναι σαν να γίνεται μια συζήτηση, κάτι το οποίο συμβαίνει τώρα. Το φως της μέρας βοηθάει σε αυτό. Και μόνο σαν χώρος, ότι έχουμε θραύσματα έργου, ας πούμε το Ευρυπίδη, και βρισκόμαστε σε θραύσματα χώρου όσον αφορά τον αρχαιολογικό χώρο, που και αυτό δηλαδή που είναι γύρω μας σου δημιουργεί ένα δέος και ένα θαυμασμό μέσα από τη φαντασία που φτιάχνεις. Το τι θα μπορούσε να είναι από τα λίγα στοιχεία που βλέπουμε γύρω του. Όπως ακριβώς εμένα προσωπικά τουλάχιστον μου δημιουργήθηκε και στο φαέστατο του Ευρυπίδη, δηλαδή, που στην πραγματικότητα είναι 5 σελίδες με αποσπάσματα που δεν έχουν καν λογική συνέχεια, αλλά ήδη είχα την αίσθηση, για μένα ας πούμε, το ότι αν το είχαμε ολόκληρο, λογικά θα μιλήσουμε για μία από τις πιο πολυπαιγμένες τραγωδίες των αρχαίων τραγωδών. Θα ήταν ένα θαυμάσιο έργο, καταπληκτικό. Κάπως έτσι συνδεόμαστε και εδώ, ότι προσπαθούμε μέσα στον αρχαίο χώρο, τον λειπτικό, να φτιάξουμε κι εμείς ένα σπίτι, όπως προσπαθούμε να φτιάξουμε μια ιστορία από το τίποτα. Η επιλογή μου ήταν να χρησιμοποιήσω λευκό, γκρι, ροζ, πολύ ανοιχτά χρώματα, ώστε να υπάρχει ένα παιχνίδι μονοχρωμίας ουσιαστικά, αλλά με παλμό λόγω κάποιων χρωμάτων, ελαφρών χρωμάτων, τα οποία επίσης από τη μια έρχονται να συνοδεύσουν την πέτρα και το μάρμαρο, αλλά και από την άλλη να λειτουργήσουν μέσα στην ιδέα της παράστασης του φαέθοντα, που είναι το φως, ο ήλιος, άρα λευκό. Το φως είναι άσπρο, είναι λευκό. Χρειάζομαι ένα πατέρα. Βεβαιότητες δεν υπάρχουν. Βεβαιότητες φτιάχνουν οι λέξεις. Οι λέξεις λένε τα πρόσωπα ψεύδονται. Ο πατέρας είναι νεκρός. Ο πατέρας είναι φως. Το φως δεν το κοιτάζεις. Το φως δεν έχει πρόσωπο. Το φως ή το αποδέχεσαι ή το αποστρέφεσαι. Το φως δεν έχει πρόσωπο. Το φως δεν σε κοιτάζει. Η ναυαρχίδα, θα έλεγα, που οδηγεί εμένα επί σκηνής, είναι η γενική έννοια του πατέρα, και όχι του πατέρα ως πρόσωπο, του πατέρα, είτε αυτό αφορά πατέρας ιδέα, πατέρας πρόσωπο, πατέρας οτιδήποτε σε καθοδηγεί, ας πούμε, σου δίνει στην αρχή ένα μπούσουλα για να πας. Και εγώ χρησιμοποίησα αυτή την έννοια του πατέρα για να πω κάτι το οποίο πιστεύω ότι σήμερα η νέα γενιά στην οποία και ανήκω σε ένα μεγάλο βαθμό το χρησιμοποιεί, είναι ότι μπορούμε και χωρίς πατεράδες. Καλοί είναι, μπορούμε να τους μελετήσουμε, μπορούμε να πάρουμε κάποια ψήγματα και πράγματα από αυτά που μας δίνουν, αλλά νομίζω ότι, όχι νομίζω, είμαι σίγουρος ότι ο δρόμος είναι δικός μας και δεν έρχεται κανένας πατέρας να μας βάλει στο καλούπι του τι πρέπει να γίνει και το πώς πρέπει να γίνει. Το να χτίσουμε πάνω σε ένα μεταδραματικό υπόβαθρο με μια αυτοαναφορικότητα και με μια προσπάθεια να συνδεθούμε σε προσωπικό επίπεδο βιώματος, εμπειρίας και έμπνευσης με το υλικό του φαέθοντα, αυτό μας επέτρεψε να ανακαλύψουμε από την αρχή τι θα μπορούσε ενδεχομένως να σημαίνει το τραγικό στη σύγχρονη εκδοχή του. Για μένα ήταν μια δύσκολη δοκιμασία, αλήθεια είναι, ευχάριστα δύσκολη, με την έννοια το ότι ακριβώς δεν μπορούσαμε να αντιμετωπίσουμε μια κλασική δραματουργική πλοκή έτσι όπως την έχουμε συνηθίσει, με μια συνέχεια, ούτε καν μια ιστορία με αρχή μέση τέλος. Και επειδή η επιλογή ήταν κάποια σύνθεση κειμένων από διάφορα πράγματα, μέχρι και ποίημα του Καβάφη έχουμε, ας πούμε, για το φαέθοντα μέσα, προσπαθήσαμε να βρούμε έναν τρόπο του πώς με έναν μεταμοντέρνο τρόπο δραματουργίας θα αφηγηθούμε
κάποια προσωπικά πράγματα σε σχέση με το θέμα του φαΐσοντα, που για μας το κυριότερο ήταν η νεότητα και πώς η τόλμη η νεανική που μπορεί να οδηγήσει σε μια υπέρβαση και ζητάει την υπέρβαση, που βέβαια μπορεί και να σε κάψει. Παιδιά, συγγνώμη, θυμήθηκα μια ιστορία. Συγγνώμη. Όταν ήμουν 9 χρονών, είχαμε πάει στο Ξυλόκαστρο διακοπές με τους γονείς μου, είχαμε νοικιάσει ένα σπίτι και μπροστά από το σπίτι υπήρχε μια παραλία. Και ένα βράδυ καθόμουν με τον πατέρα μου εκεί στην παραλία και ήταν η πρώτη φορά στη ζωή μου που είδα στον ουρανό το γαλαξία. Ήταν τόσο ανοιχτός ο ουρανός που φαινόταν ο γαλαξίας. Και τότε ο πατέρας μου ξεκίνησε να μου λέει την μυθολογική ιστορία της δημιουργίας του γαλαξία. Ακούστε τέλειο. Είναι, λέει, ο Δίας, ο οποίος γεννάει, φτιάχνει τον Ηρακλή και ήθελε να θυλάσει η Ήρα τον Ηρακλή για να αποκτήσει θεϊκές δυνάμεις. Αλλά η Ήρα, επειδή δεν ήταν δικό της παιδί ο Ηρακλής, αρνιόταν πεισματικά. Και έτσι ο Δίας ένα βράδυ που εκείνη κοιμόταν στον ουρανό, πήρε τον Ηρακλή και τον τοποθετήσει στο στήθος της για να θυλάσει κρυφά ενώ αυτή κοιμάται, και η Ήρα μέσα στον ύπνο της ενοχλήθηκε και ξυπνάει, τεινάζει γρήγορα τον Ηρακλή από το στήθος της και χύνεται γάλα από το στόμα του Ηρακλή και από το στήθος της Ήρας στον ουρανό, και έτσι δημιουργήθηκε ο Γαλαξίας. Το καλό βέβαια ήταν ότι ως βάση κατά πολύ μέσα στο έργο βρήκαμε την μυθολογική ιστορία του Οβιδίου από τις Μεταμορφώσεις, που αφηγείται το μύθο του φαΐσοντα, στην καθαρεύουσα μάλιστα, και το έχουμε εντάξει αυτό μέσα στο έργο, που αυτό ας πούμε μας δίνει μια βάση, ένα μπούσουλα. Αλλά παρόλα αυτά είχαμε την πρόκληση, η οποία ήταν και πολύ ενδιαφέρουσα, να μπούμε κι εμείς ως ηθοποιοί δηλαδή σε ένα πλαίσιο που δεν υπάρχει ιστορία, δεν υπάρχει έργο και δεν προσπαθούμε να πείσουμε στην παράσταση ότι υπάρχει. Δηλαδή αντιμετωπίζουμε κι εμείς κάπως το θέμα του ότι ως νέοι άνθρωποι προσπαθούμε να ανακαλύψουμε την ιστορία μας και τον εαυτό μας, δηλαδή μέσα σε αυτό. Υπάρχουν διάφορα στοιχεία τέτοια. Πιο δηλαδή υπαρξιακά, ότι δεν έχουμε ιστορία, δεν έχουμε έργο σαν άνθρωποι σήμερα και αναζητούμε κι εμείς κάποια αποσπάσματα, μέσα από κάποια αποσπάσματα να βρούμε μια συνέχεια και να αφηγηθούμε κάτι ολόκληρο που είμαστε μέσα σε αυτό κι εμείς. Η τελευταία μπινιά που μου έκανε ο ήλιος ήταν πριν από 3,5 μήνες περίπου. Περπατούσα στο δρόμο και άρχισα να ζαλίζομαι. Ξαφνικά άρχισα να χάνω την αίσθηση της πραγματικότητας. Οι πληροφορίες που δέχονταν τα μάτια μου όταν κοιτούσα κάτι αργούσαν πολύ να φτάσουν στον εγκέφαλό μου. Προσπάθησα να εστιάσω σε συγκεκριμένα σημεία, αλλά δυστυχώς ήταν ανώφελο. Πήγα και ακούπησα το χέρι μου σε έναν τοίχο στη μέση του δρόμου και μετά απλώς ξύπνησα. Έπαθα επιλεπτική κρίση. Μου έχει ξανασυμβεί. Δεν σημαίνει δηλαδή ότι ο ήλιος μου το προκαλεί αυτό τυπικά, αλλά κάθε φορά που μου συμβαίνει θυμάμαι πως ο ήλιος με ενοχλούσε. Νομίζω πως ο κοινός παρονομαστής, είτε νέος είτε μεγαλύτερης ηλικίας, είναι το πώς καταφέρνεις και αντιμετωπίζεις αντιξότητες, το οποίο είναι κάτι το οποίο είναι αϊθαλές, δεν έχει να κάνει με την ηλικία, και με το πώς μπορείς εν τέλει να ανταπεξέλθεις απέναντι στις πτώσεις τις οποίες βιώνεις ανά τα χρόνια, στα οποία ζεις, τις αντιξότητες αυτές, πώς αντικρούεις. Εγώ ας πούμε προσωπικά έχω ένα θέμα πολύ συγκεκριμένο και όλες με το θέμα του φωτός και του ήλιου, το οποίο πραγματευόμαστε στην παράσταση, στο οποίο καλούμε καθημερινά να το αντιμετωπίζω και το καταθέτω αυτό στην παράσταση. Αφού γνωρίσαμε τον μύθο και εντρυφήσαμε στο μύθο του φαΐθοντα, ανακαλύψαμε κάποια κεντρικά σημεία που έχουν να κάνουν με τη σχέση με τον πατέρα, με τον φόβο μπροστά στο άγνωστο, με τον φόβο μπροστά στο ελκυστικό, όταν αυτό μάλιστα μας υπερβαίνει, για το πιθανό κόστος μιας υπέρβασης. Αφού συλλέξαμε λοιπόν όλα αυτά τα κεντρικά στοιχεία του μύθου, προσπαθήσαμε να μιλήσουμε ο καθένας για αυτά τα θέματα μέσα από τις προσωπικές του εμπειρίες και τα προσωπικά του βιώματα. Αυτό είναι αρκετά ελεύθερο για τους ηθοποιούς, έτσι ώστε να ανασύρουν από την προσωπική τους εμπειρία στοιχεία που να έχουν σχέση.
Το ενδιαφέρον στοιχείο είναι ότι ήταν τόσο αυθόρμητα όλα αυτά που ανέσυραν και τα οποία εγώ τους ζήτησα να τα γράψουν σε κείμενο. Όταν ήρθε το κείμενο, προσπαθήσαμε να το λογοτεχνίσουμε, ενώ ήταν τόσο πηγαίο. Τελικά είδαμε ότι αυτό δεν λειτουργούσε καθόλου και αυτό μας έκανε να γυρίσουμε στην αρχική μας σύλληψη γύρω από αυτό που θέλαμε να κάνουμε, μας γείωσε επί της ουσίας και μας έδειξε ότι δεν μπορούμε να υποκριθούμε ότι αυτό που κάνουμε είναι κάτι περισσότερο από το να καταθέτουμε τη δική μας αλήθεια σε μια πορεία εξερεύνησης και του μύθου αλλά και του εαυτού μας μέσω του μύθου. Τρέχω, σφίχτα κρατάω στα δυο χέρια μου τα γέμια. Τρέχω, δες με πατέρα πως πετώ, τρέχω στα σέρια. Τρέχω, σφίχτα κρατάω στα δυο χέρια μου τα γέμια. Τρέχω, δες με πατέρα πως πετώ, τρέχω στα αστέρια. Τρέχω, κάνω να σου δώσει λιε πατέρα στο παιδί, φωτιά και φως θα γίνει αυτός μ' αγριοκάζει. Νέος Θεός να πει ο κόσμος αν τον δει, μέσα απ' τους τόπους και απ' τις ώρες πως περνά καλπάζει. Κι αυτός ακούει και γυρνά, μαγριά χαρά σε σένα σου φωνάζει. Τρέχω, σφίχτα κρατάω στα δυο χέρια μου τα γέμια. Τρέχω, δες με πατέρα πως πετώ, τρέχω στα σέρια. Τρέχω, σφίχτα κρατάω στα δυο χέρια μου τα γέμια. Τρέχω, δες με πατέρα πως πετώ, τρέχω στα αστέρια. Τρέχω, που αρματός του πως μου γκρίζουν τα μοτέρ, φώτια ξερνούν πως το τραβούν και δεν τρομάζει. Τριγυρνούν του χρόνου οι δείκτες στο κοντέρ, κι ο των νεφών και του φωτός ο καμικάζι. Μια προς το χάος του μπροστά και μία πίσω προς εσένα, λες κοιτάζει. Τρέχω, σφίχτα κρατάω στα δυο χέρια μου τα γέμια. Τρέχω, δες με πατέρα πως πετώ, τρέχω στα σέρια. Τρέχω, σφίχτα κρατάω στα δυο χέρια μου τα γέμια. Τρέχω, δες με πατέρα πως πετώ, τρέχω στα σέρια. Τρέχω. Όλα αυτά τα προσωπικά κείμενα των ηθοποιών χρειαζόντουσαν ένα συνεκτικό ιστό, ένα στέρεο έδαφος για να μπορέσουν να υπάρξουν, κάτι το οποίο δεν μπορούσε να μας προσφέρει το αποσπασματικά σωζόμενο έργο του Ευρυπίδη, οι λιγοστοί στίχοι που σώζονται. Έτσι αναζητήσαμε μια ενδιαφέρουσα καταγραφή του μύθου και τελικά με την πολύτιμη βοήθεια κάποιων συνεργατών ανακαλύψαμε ένα σχολικό βοήθημα του 1953 λατινικών, όπου είχε μεταφραστεί το λατινικό κείμενο σε μια καθαρεύουσα πολύ γλαφυρή και παραστατική. Έτσι λοιπόν επιλέξαμε τα καλύτερα κομμάτια από αυτόν τον κόσμο, έτσι ώστε να μπορέσουν να συνδέσουν μεταξύ τους τις εμπειρίες των ηθοποιών. Βασικά δοκιμάσαμε πάρα πολλά πράγματα. Σκεφτήκαμε τι μιλάει περισσότερο σε εμάς μέσα από αυτά τα τραύσματα που έχουν απομείνει από το έργο και πάνω σε αυτούς τους άξονες, δηλαδή συγκεκριμένα τις υπέρβασεις που χρειάζεται να κάνει η νεότητα για να καταφέρει να επιβιώσει, να δείξει αυτό που έχει μέσα της τέλος πάντων, ή ας πούμε στο κατά πόσο χρειαζόμαστε έναν άνθρωπο
πώς να το πω, σαν πατέρα για μας, έναν συγγραφέα στην προκειμένη περίπτωση. Πάνω σε αυτούς τους άξονες λειτουργήσαμε και φτιάξαμε τη δραματουργία. Ο σκηνοθέτης μας, Κωνσταντίνος ο Μάρκελος, ήθελε να δώσει στην παράσταση μια μεταδραματική διάσταση, τρόπο μεταδραματικό, σαν ας πούμε ύφος θεατρικής παράστασης. Υπάρχει πάντα διακειμενικότητα, που σημαίνει δανειζόμαστε κείμενα από άλλα έργα, από άλλα είδη και μπαίνουν μέσα. Εδώ ήταν πολύ πρόσφορο το έδαφος, γιατί ήδη το έργο μας δεν διασώζεται ολόκληρο, είναι θράψματα του έργου. Οπότε πήραμε είτε θράψματα άλλων έργων, είτε προσωπικές μαρτυρίες, που είναι ζητούμενο στο μεταδραματικό θέατρο, να καταθέτεις και προσωπικά ας πούμε βιώματα, είτε λογοτεχνικά κείμενα, ποίηματα, τραγούδια, και τα βάλαμε μέσα ώστε να γίνει ένα σύνολο το οποίο θα θίγει κάποια συγκεκριμένα ζητήματα, τα οποία δεν τα είχαμε προαποφασίσει, κάπως μας πήγε μόνο του, αλλά στο τέλος να μοιάζει ένα ενιαίο σώμα. Πολύ του ουρανού όπισθεν των νότων έχει απομείνει. Πρώτων οφθαλμών περισσότερων υπάρχει. Νοερός με 3 κάτερον. Κι άλλοτε μεν βλέπει προς δυσμάς, τας οποίας δεν είναι πεπρωμένον εις εκείνον να πλησιάσει. Κι άλλοτε δε παρατηρεί τας Ανατολάς. Και τι να πράξει. Ο κύκλος της αντικατάστασης, έτσι όπως τον σκεφτήκαμε εμείς, δηλαδή ότι ένας νέος έρχεται να αντικαταστήσει έναν παλιό, το νέο που μάχεται το παλιό για να πάρει τη θέση του, μέχρι να παλιώσει και αυτό, είναι μια πραγματικότητα την οποία την βλέπουμε γύρω μας, παντού. Εξ αντανακλάσεως αυτό το θέμα θίγεται στην παράσταση, και όχι με λέξεις που να δείχνουν, υπονοείται κάτι, γιατί υπάρχει ένα τραγούδι, ένα hip hop τραγούδι, το οποίο έχει γραφτεί και στην αρχή είχε γραφτεί σαν ύμνος προς τον ήλιο. Όμως εδώ στη δική μας παράσταση επιλέξαμε στο τέλος, μετά από πολλές δοκιμές, το τραγούδι αυτό να το τραγουδήσει ο ίδιος ο πατέρας Ήλιος, σαν ένα θρήνο παύλα ύμνο προς τον γιο του, στον οποίο υποτίθεται, αυτό συμβαίνει στην παράσταση, αυτό λέγεται, τον οποίο υποτίθεται ότι περίμενε να τον αντικαταστήσει. Δεν ξέρω αν είναι μια δική μας τάση η επιθυμία ή κρυφό όνειρο το να βρεθεί κάποιος παλιότερος να επιθυμεί περισσότερο από το να μείνει στο θρόνο του, να ανοίξει το δρόμο για έναν νεότερο. Πάντως ήταν πάρα πολύ ανατρεπτικό και για μας όταν είδαμε ότι τελικά αυτό που ξεκίνησε σαν ένας ύμνος προς το καθεστώς, έτσι, ο ήλιος, ο πατέρας, ο οποίος δεν το κουνάει κανείς από τη θέση του, τελικά δεν χωρούσε στην παράσταση να λάβει την κατεύθυνση την υμνητική, να λάβει την κατεύθυνση την υμνητική προς αυτόν, και τελικά γύρισε το κάτωπτρο και ο ίδιος ο ήλιος ζητάει τον γιο του, τον χαμένο γιο του, να τον αντικαταστήσει. Λοιπόν, η δραματουργία η οποία στέλνεται στην παράσταση οδηγεί σίγουρα σε πτώσεις, κακή ώρα μάλλον, όπως του Φαέθοντα, αλλά τουλάχιστον δική μου εκτίμηση είναι ότι δίνονται οι οδοί ώστε να βρίσκει κάποιος την ανάταση και την ελπίδα, γιατί αυτό είναι το οποίο σε κάνει να συνεχίζεις. Ίσως με αυτόν τον τρόπο συμφιλιωνόμαστε και με την πτώση περισσότερο. Είναι ένα θέμα αυτοί οι κύκλοι που γίνονται και δεν αμφισβητούμε μόνο την εξουσία μας στην παράσταση, τη θέτουμε υποκρίση, συζητάμε για αυτήν, γιατί έχει
και τη χρησιμότητά της. Δεν είναι τυχαίο που πάντα υπάρχει. Το θέμα είναι ποια είναι τα όρια. Ναι, οι νέοι γίνονται μεγάλοι, αποκτούν τα ίδια κουσούρια. Το θέμα είναι, όπως λέω και σε μια προσωπική μου, ας πούμε, αφήγηση για τους φόβους μου, να θυμηθούμε όταν μεγαλώσουμε, να μην αποκτήσουμε πολλούς φόβους, να μην γίνουμε αυτό που δεν θέλαμε, να θυμηθούμε όσο μπορούμε να αντισταθούμε σε όλο αυτό, να θυμηθούμε. Δεν καταζητούν οι ηχθείες και δεν τολμούν οι κυρτοί δελφίνες να υψώσουν εαυτούς υπέρ τα ύδατα του πελάγους. Φήμη υπάρχει ότι αυτός ακόμη ονειρεύς και οι δωρείς και οι θυγατέρες εκρύβησαν υπό τα ψυχρά άντρα. 3. Ο Ποσειδών είχε τολμήσει. 3. Ο Ποσειδών είχε τολμήσει να εξαγάγει τους βραχίονας μετά της πλωσιράς μορφής εκ των υδάτων. 3. Δεν ηθινήθη να υπομείνει τα υγρά του αέρος. Σεβαστή γη, ως ήτο περικυκλωμένη υπό του πόντου, μεταξύ των υδάτων του πελάγους και των συγκεντρωμένων πανταχώστεν πηγών, εοπίε ηχόν κρυβή εις το μοιχόν της σκοτεινής μητρός. Ανύψωσε το τεθλιμμένον πρόσωπον μέχρι του λαιμού, αυχμηρά καθώς ήτο. Σχετικά με το αν είναι ύβρις το να επιζητεί κανείς το άφθαστο, το ασύλληπτο και το απαγορευμένο, σε αυτό δεν μπορεί να απαντήσει η παράσταση, αυτή δεν μπορεί να απαντήσει σχεδόν κανείς. Εμείς θέλουμε να δούμε την ιστορία και από την πλευρά όλων αυτών που θα έθεταν ηθικά και άλλα εμπόδια σε όποιο νέο θα τολμούσε να κάνει κάτι πέρα από το συμβατικό και από το αναμενόμενο, αλλά επίσης δεν μπορούμε και να καταδικάσουμε ένα νέο ο οποίος θα είχε αυτή την τάση. Υπεριον ουρανίο, φως αυτοφύη, ακάματε, ευρωμερίζει το ορθεδροπέ. Διφευκά, πυρόης χρυσολύρι, οροτροφέ, κούρε κοσμοκράτορα, σημαντορά, συρρικτά, πυριδρομέ. Φιλοέλικτε φωσχόρε, ολόντικ και φέρες βίε, καρδινε πέραν. Εσαλή, αμίαντε, χρόνου πατέρα θανατέ. Περδιέ, πασιφάρι, φίλων αματεάρι, πανυπέρτατε, πάντων άρρωγε, υπερίων. Κοσμοκράτορα, φιλοέλικτε, εσαλή, υπερίων. Κοσμοκράτορα, φιλοέλικτε, εσαλή, νύχτος μεν άρρωγε, εφώνημα άρρωγε, ελασίτα άρρωγε, αυτή το ανεξάλεξιγκα και ακέσε κομικού ροτροφέ, επικούριε δεσπότη πιστοφύλαξ, δικαιοσύνης δίκτα σωτήρ, δίκτα λαμπτήρ, δίκτα αγιεύ, άρρωγε, αυτή τώρα αποτροπέ. Κλαρεθούρι επιθιεκήθηκε, κλαρεθούρι επιθιεκήθηκε, κλαρεθούρι επιθιεκήθηκε, λίμνιε, αφιστέ, καθερέ, αναξανότατε ιατρέ, αγιεύ, άρρωγε. Τα γυροτοξέα στην ευθύβε κοσμία πολύ υπεφυλάλη παιδεία αδελφίδη. Αυτά τα γυροτοξέα στην ευθύβε κοσμία πολύ υπεφυλάλη. Ένας λόγος για τον οποίο είμαι χαρούμενος για αυτή τη δουλειά είναι ότι ενώ συνειδητά απήχα από το αρχαίο δράμα από τη στιγμή που πέρασα την όχθη και άρχισα να σκηνοθετώ, ενώ ως ηθοποιός είχα ασχοληθεί για πολλά χρόνια και με πολλούς ανθρώπους και από πολλές διαφορετικές πλευρές με το αρχαίο δράμα, είναι ότι ο φόβος και η ανάγκη ταυτόχρονα που είχα στην περίπτωση που θα ασχοληθώ με το αρχαίο δράμα να βρω έναν δρόμο ο οποίος θα μπορούσε να δώσει μια νέα πνοή, να ανακαινήσει κατά κάποιο τρόπο τη σύλληψη που έχουμε τη μέχρι τώρα για το αρχαίο δράμα. Αυτή η παράσταση μου επέτρεψε να
σταματήσω να φοβάμαι και να μην θεωρώ πια το οτιδήποτε βλάσφημο ή αντικανονικό ή μη επιτρεπτό ή άσχετο με το αρχαίο δράμα.